έχουμε ένα τζατζίκι challenge απόψε Κυριακή του Πάσχα. Οι διαγωνιζόμενοι είναι ο Αντώνης από εδώ και εγώ. Τα τζατζίκια είναι αυτά τα δύο. Δεν θα σας πούμε ποιανού είναι τι. Είναι το καλύτερο το δικό μου και το υποδιέστερο της Λίλης. Εγώ θεωρώ ότι καλύτερο προφανώς είναι το δικό μου, είναι κλάση ανώτερο, γιατί εντάξει, πόσο καλά μπορεί να μαγειρεύει ένας άντρας. Εγώ θέλω να πω ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός αυτή τη στιγμή. Πιστεύεις ότι είναι ένα παιχνίδι. Να σας πω κάτι, στην τελική το αποτέλεσμα θα τα δείξει όλα, παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Σε λίγο θα περάσουν οι διαγωνιζόμενοι μυστικά, ώστε να δοκιμάσουν σε μια ψηφοφορία τελείως blind τι τους αρέσει περισσότερο και θα μιλήσουν σε εσάς στην κάμερα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, γεια σας, είμαι η Δανάη. Είμαι η πρώτη συμμετέχουσα στην έρευνα που κάνουμε και θα δοκιμάσω τα δύο τζατζίκια τώρα. Παρακαλώ, δοκιμάστε το πρώτο, το αριστερό. Να χωρίσω την πίτα μου, είναι καθαρή. Έχει κάνει όλα τα εμβόλια του COVID. Πάμε το δεύτερο. Αυτό είναι λιγότερο νερό. Έχει την πιο παχυριστή μορφή που είναι αυτή που είναι πιο πουτανίτσια. Μ' αρέσει, θα ήθελα και εδώ παραπάνω αλάτι. Είναι πιο δροσερό, θεωρώ ότι αυτό ίσως να είναι ιδανικότερο για ένα τραπέζι στις συνθήκες που είμαστε τώρα. Πασχαλινό τραπέζι, τσιμπούσι κτλ. Σε σουβλάκι. Πιο ευρωπαϊκό αυτό εδώ. Ως Ελληνίδα. Άρα η επιλογή σας είναι το αριστερό. Είναι αυτό, ναι. Ωραία. Μία ψήφο στο αριστερό. Πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα διαλέξω αυτό. Είσαι σίγουρος? Είμαι σίγουρος. Δεύτερη ψήφος για το αριστερό χέρι. Δεξί χέρι. Ναι, εδώ. Μία ψήφος για το δεξί χέρι. Και ένα ξεπλύνουμε. Very close. Very close, Okay. but Very close. Thank Very close. you. Right Yeah, hand. drink tzatziki only. 2 for left, 2 for right. Παρακαλώ φάτε, εφόσον για να είναι καθαρή η παλέτα σας. Το μπούστι, το μπούστι. Η γευστική παλέτα σας το έχει ικανοποιηθεί. Είναι ο πρώτος διαγωνιζόμενος που με έκανε να μιλήσω τώρα, το μαλάκα του. Πάμε. Όχι νευρικών κάμερα, πάμε. Θα μου χαλάσει τη λί... Ψήφισε. Θέλουμε να πάρει και τη δεύτερη, το άλλο. Οπότε θα το πας και μετά backstage το τζίκι. Δεν φεύγει. Απλά θέλουμε τη γνώμη σου αυτή τη στιγμή. Όχι, φάνηκε και φταίει στην κάμερα, φάνηκαν όλα. Παρακαλώ, λέτε. Ποιο είναι καλύτερο? Αυτό. Οκ, Τρία για- ευχαριστούμε. 3 για το αριστερό, 2 για το δεξί. Ονομάζομαι Ντίνος και αυτό είναι το Τζατζίκι Challenge. Ξεκινάμε με το αριστερό. Ωραία, και από τον διαγωνιζόμενο. Πολύ ωραία. Δεν θα πω λόγια, θα πω στο τέλος λόγια. Από το δεξί. Λίγο λιγότερα θετικά από την προηγούμενη. Τώρα επαναληπτής αυτό, συγγνώμη. Καλύτερη νοικιά. Χρειάζεται άλλο. Ωραία. Αυτό είναι πράγματι πιο καυτερό. Μου φάνηκε. Οπότε πιστεύω θα πάω... Αλλά αυτό είναι πιο εμφανίσιμο. Πιστεύω θα πάω σε αυτό. Οκ. Ευχαριστούμε τον τελευταίο 3 υποψήφιο. για το αριστερό και 3 για το δεξί. Ναι, θα πούμε δύο λόγια τι πιστεύω. Πήγε σοφαλία. Ωραία, τώρα στον πιο μεθυσμένο της παρέας. Μαντέψτε ποιος είναι. Δεν θέλω να θίξω. Στον πιο μεθυσμένο θα πάμε και θα του πούμε ποιο είναι καλύτερο. Ωραία. Το σελίδες που θα έχουν διαφορετικό. Άρα θα βρούμε ένα από τα μέλη των διαγωνιζόμενων για tie break. Ναι, φέρνω τον Αλέξανδρο Νεόφυτο. Μπροστά στους υπόλοιπους θεωρώ ότι πρέπει να γίνει Άρα αυτό. λίγα λόγια Ωραία, για ωραία. καθένας τώρα. Όχι, θα το πω στην παρέα πρώτα. Στον πιο μεθυσμένο δεν- της δεν- παρέας. Θα έρθουμε για σένα για το Επειδή tie ήταν break. ισοπαλία, θα σου βάλουμε, θα σου βάλουμε βασικά μια πίτα με δύο τζατζίκια
Και επειδή είναι παλιά πρέπει να πεις ποιο είναι το καλύτερο. Ωραία. Δεν χρειάζεται, δεν πειράζει. Ωραία, κλείσε μάτια. Σε Κλείσε επιλέξαμε μάτια. στο tiebreaker. Κλείσε μάτια, ωραία. Ένα. Χωρίς να ανοίξει μάτια. Ναι, ξέρω ποιο είναι αυτό. Εμφανέστατα μετράει. το καλύτερο. Ναι. Κοιτάω το μπορεί και καλύτερο όχι. του Αντώνη, αλλά φέρε το Ήρθε η Αντώνη. ώρα να δοκιμάσει το άλλο. Α, Ναι. Δεξτέρα μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου, έχουν τελειώσει οι μπουκές, αγόρι. Περιμένουμε την ψήφο σου. Παρακαλώ, οι κριτές να μην παρεμβαίνουν. Συγγνώμη, δεν. Θα κυρωθείτε και δυο σας. Όχι, όχι. Ξέρεις τι? Θυμάσαι ποιο ήταν πιανού. μ' αρέσει να είμαι αντικειμενικός. Μου αρέσει πιο πολύ της Λίλη. Δεν ξέρουμε ποιο είναι, πες ποιο από τα Αλλά το δύο. αγαπημένο μου είναι το Αντώνη. Ωραία. Ένα ή Ποιο δύο. ήταν? Το ένα Το ή δεύτερο δύο. ήταν το Αντώνη. Άρα ένα ή δύο. Είπες το 2 Είπε το λοιπόν. δύο. Ψηφίζει ένα ή δύο. Το tiebreaker νικάει η Λίλη. Και μισό. Νίκησα, Ναι. Νίκησα. Παρακαλώ να μην παρεμβαίνετε.